Ξέρεις που θα ήθελα να είμαι τώρα, στο νησί μου, στη Λέσβο. Να επισκεφτώ τους καταράκτες και τις ιαματικές πηγές της. Να περιπλανηθώ στο άγριο τοπίο της και να χαθώ στα δάση. Να γευτώ ξανά ούζο και λαδοτήρια στα γραφικά της ταβερνάκια. Να πιω ελληνικό καφέ στη Χοβολή, να πάω στα παραδοσιακά της καφενεία. Εκεί έχω περάσει μερικά από τα ωραιότερα καλοκαίρια της ζωής μου με το Φρέντ. Εκεί θα ήθελα να είμαι τώρα, στο νησί μου, στη Λέσβο. Εσύ έλα να ζήσεις το καλοκαίρι αλλιώς. Η Χίος βρίσκεται στην αρχή και στο τέλος κάθε διαδρομής μου. Τι να πρωτοπώ για τη Μυροβόλο. Η μυρωδιά της μαστίχας στον αέρα. Οι ανθισμένες μαντερινιές στον κάμπο. Παραλίες με τα πανέμορφα βότσαλα και τις χρυσαφένιες αμμουδιές. Το κάστρο της και η πλούσια ιστορία της. Έλα στη Χίο να ζήσεις το καλοκαίρι αλλιώς. Λοιπόν, μόλις τέλειωσε η εκπομπή και μου στείλανε κάτι φωτογραφίες από τη Σάμο, δεν μπορώ να σου περιγράψω. Τι να σου πω, το πρωί μπάνιο, το μεσημέρι φαγητό όπου μπορείς να φανταστείς όλα τα μέρη της Σάμο καταπληκτικά. Το βράδυ βόλτα και ενδιάμεσα αρχαιότητες, βυζαντινά, ωραίες θάλασσες, κόσμος, τουρισμός. Ένα υπέροχο νησί. Πηγαίνω που θες, αλλά φέτος θα περάσεις από τη Σάμο. Θα το κάνεις φέτος. Έλα να ζήσεις το ωραίότερο καλοκαίρι της ζωής σου στη Σάμο. Ναι, όπου και να πάω πάντα εδώ γυρίζω και ευτυχώς δεν χάνομαι. Η Λίμνος είναι το σπίτι μου. Δεν ξέρω αν υπάρχει πιο φανατικός Λιμνιός από μένα. Πώς να μην αγαπάς αυτό το νησί. Με τόσες αντιθέσεις, τόσες ομορφιές, τυρκουάζ νερά, αρχαιολογικούς χώρους, έρημο, ήξερες ότι έχει έρημο στη Λίμνο. Τι να πούμε για τις γεύσεις, τα θαλασσινά, το απίστευτο κρασί. Έλα στη Λίμνο να ζήσεις το καλοκαίρι αλλιώς. Μπορεί να βρίσκομαι μακριά, αλλά το μυαλό μου είναι πάντα στο νησί μου, την Ικαρία. Έχω επιθυμίσει πολύ τα πανηγύρια της. Να χορέψουμε μέχρι το πρωί. Έχω επιθυμίσει το καριώτικο κρασί και το αθάνατο νερό από το Τζιλοσύρτη. Ό,τι και να σου πω για την Ικαρία, αν δεν το δεις με τα μάτια σου, δεν καταλαβαίνεις. Έλα στην Ικαρία να ζήσεις το καλοκαίρι αλλιώς.